Γεια σας και καλώς ήρθατε στους επώνυμους. Είναι μια εκπομπή η οποία θα κρατήσει για κάποιο λίγο καιρό, ανάλογα με ό,τι πείτε εσείς και... Λοιπόν, είμαι ο Γιάννης Κοινοπέτρος και θα σχολιάσουμε τα πάντα. Τα πάντα, δεν θα μείνει τίποτα σχολιάστο. Όσοι κάνετε like. Ναι, φυσικά και share και subscribe. Ωραία, λοιπόν, ας συνεχίσουμε και σήμερα θα ασχοληθούμε με τα παιχνίδια. Τα ηλεκτρονικά παιχνίδια, τίποτα μαλακίες, σαν επιτραπέζια, παμπάλαια που έπαιζε η προγιαγιά μου και η θεία μου, δεν ξέρω ποιος στο διάλογο και αυτό. Βάλε κάτι ακόμα. Συνεχίζουμε. Ωραία, λοιπόν, τα video games. Πες με ένα video game το οποίο έχεις βιώσει, έχεις πέσει αρκετά και δεν το έχεις βαρεθεί, ας πούμε, και συνεχίζεις το story του. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι μόνο με story. Τα story είναι γαμάτες ορισμένα παιχνίδια. Πιστεύω ότι τα Assassin's Creed είναι ένα από τα πιο γαμάτα παιχνίδια. Δεν ξέρω τη γνώμη σου, μάλλον θα μου την πεις λίγο, αλλά τέλος πάντων. Είπαμε εδώ, ήρθαμε εδώ για να σχολιάσουμε, οπότε πρέπει να σου πω τη γνώμη μου. Κοίτα, δεν τα έχω παίξει. Μήστε να τελειώσω. Όχι, συνεχίζω εγώ. Δεν τα έχω παίξει. Αλλά κάτι μου λέει ότι είναι για το πούτσο, οπότε δεν θα τα παίξω και θα υποστηρίζω ότι δεν είναι και τόσο ωραία. Κάτι σου λέει και τι σου λέει ότι αυτό δεν είναι γαμάτο παιχνίδι. Δεν ξέρω γιατί, ίσως γιατί δεν μ' αρέσει ένα κτίριο που πάει και κοπανάει το κεφάλι του κάποια στιγμή. Ή όταν πηδάει από ένα σημείο σε ένα άλλο σημείο. Εντάξει, είναι λίγο fail. Άμα ήταν αυτό το παιχνίδι αληθινό, εκεί θα πήγαινε να κάνει update το map, θα κοίταγε από το κτίριο, θα έπαιζε εκεί πέρα και θα είναι πίτο όταν ήρθε κάτω. Ναι, γιατί... Εντάξει, είναι λίγο ψεύτικο, αλλά ποιο παιχνίδι δεν είναι ψεύτικο, ρε φίλε. Παίζω ένα παιχνίδι που... Το Black Ops 2. Είναι ψεύτικο. Τα τρώει τη σφαίρα, το πονάει. Ναι, μια ερώτηση όμως. Ένας κανονικός άνθρωπος πηγαίνει με το πλάκι του ή θα τον επιφάει, δεν ξέρω στο διάλογο, προχωράει και όλος του ρίχνει 4 σφαίρες με πιστολάκι. Στο Black Ops κοκκινίζει ο φόνης σου, πέφτεις κάτω, κάνεις παραδόθε και μετά από 5 δευτερόλεπτα έχεις γίνει κανονικά σαν να μην έχεις δεχτεί σφαίρα. Έχεις δίκιο. Εκεί είναι το μόνο κακό που κάνεις. Το μόνο κακό είναι και τόσο σας συγκρίνει. Πώς θα παίζεις ρε βλάκα το παιχνίδι, πώς θα παίζεις τον πρεσβύτερο σε πυροβολάνε, θα τρως μια σφαίρα και θα παίξεις κάτω κατευθείαν. Αυτά πεθαίνεις στα 3 δευτερόλεπτα. Δεν μιλάμε για την αληθινότητα. Εσύ όταν πηδάς στην οροφή, πάλι να πηδάς στην οροφή, να μην την πηδάς. Την οροφή. Εντάξει. Ωραία, ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, τα παιχνίδια αυτά και παλιά, όπως το Pac-Man, εκείνο εκεί με τις φουσκάλες και πάνε μια την άλλη τα αρχίδια αυτά και γίνονται 3 και εξαφανίζονται. Ήταν να παίζετε. Ναι, σε σένα μιλάω μαλάκι. Σε σένα ρε μαλάκα. Και τι νομίζεις εγώ, σε σένα μιλάω. Για σένα ρε μαλάκα, τι νομίζεις ρε, κόψε. Πηγαίνεις στο web και παίζεις φυσαλίδες. Όλοι παίζουν Call of Duty και LOL, γιατί να παίξεις φυσαλίδες. Άντε την καμίσου. Εντάξει, νομίζω πως ξεσπάσαμε αρκετά στα παλιά παιχνίδια. Αν και είναι αυτό που έπαιζε ο προπαππούς μου και η θεία του. Multiplayer. Κάπως γίνεται multiplayer. Όχι, αλλά τέλος πάντων. Ωραία, συνεχίσουμε σε αυτά τα κατεραμένα παιχνίδια. Ωραία, λοιπόν. Ας πούμε μερικές φιελιές παιχνιδιών. Είδες πόσα χρόνια κράτησε για να κάνουν τα βιβλία του Tomb Raider κανονικά. Που το 1821 τα νέα ήταν τρίγωνα. Και ήρθε το 2013 το καινούριο και τότε γίνανε κανονικά βιβλία. Τότε που θα έπαιζες και θα βάλεις την περισσότερη μαλακία αντί να παίζεις. Παλιά έπαιζες περισσότερο και βάλεις καθόλου μαλακία. Το κεφάλι σου βαρέσει επειδή δεν ήταν γαμμένο το παιχνίδι. Ακριβώς. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, τι δεν να σου πω, ήθελα να σου μιλήσω για ένα παιχνίδι, αλλά το ξέχασα μαλάκα, έχω χάσει την εκκίνηση. Λοιπόν, ένα παιχνίδι που ήθελα πάρα πολύ να σου στήσω να παίξεις. Ναι. Ήταν το LOL, αλλά πολλοί με κατακρίναν γι' αυτό. Και ακόμα και αυτός εκεί πέρα, εσύ και ο καμεράς. Ναι, εγώ, ναι. Ναι, είσαι πολύ μαλάκας ρε. Άντε γάμισου ρε αρχίδι. Δεν δοκιμάσαι να παίξεις LOL. Ναι ρε μαλακά, μαλακία είναι, τι είναι. Εντάξει, εσένα δεν τα αρέσει, Γκούστα, το αρχίδι. Εσένα? Κοίτα, δεν το έχω παίξει ποτέ, αλλά θα το ξαναπώ. Δεν μ' αρέσουν τα RPG. Δεν είναι RPG. Όταν κάνει μια κάμερα 18 μέτρα μακριά και εσύ βλέπεις 2 σκατάκια τα οποία κοπανάνε με ένα σπαθί που είναι στη μνήμη σου, που στο μυαλό σου, που στο πούτσο είναι. Θες να την βάλεις κοντά. Ναι, αλλά πρέπει το παιχνίδι να είναι κομμάτι, πρέπει να είναι first person. Λοιπόν, να σου πω, θέλω να βγει LOL σε first person, εντάξει. Άμα βγει τότε θα το παίξω. Άμα βγει γράψε μου μαλάκα. Ακούτε, και εκεί πέρα άμα υπάρχει κανένα σχεδιαστής από LOL για δεν ξέρω τι στο διάλο, να δώσετε αυτή την ιδέα γιατί χαίρομαι να παίρνω τις ιδέες μου. Ναι, θα βγει LOL 2 μαλάκα. Τι LOL 2 ρε μαλάκα, LOL RPG, LOL κανονικό RPG ρε πούστη μου. Ή και πάλι με τους παίκτες του LOL. Εντάξει, κόψε. First person. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Και θα κάνω ένα άλλο σχέση με
μαλακία τελώς. Καταστρέφεις είτε τώρα η κάμερα παραδείγμα να σπάσει, παραδείγμα να πέσει. Ή ο κάμεραμαν φταίει που δεν θα πληρώσει τέτοια. Καμεραμάν φταίει. Ή αυτά που λες γάμο το. Οπότε ας συνεχίσουμε το πρόγραμμα και έχουμε για ένα παιχνίδια τα οποία είναι αρμένα. Λοιπόν, Mario Bros. Παμπάλαιο, αλλά πάλι γαμάτο. ναι, είναι... Να ένα παιχνίδι το οποίο κρατάει στους αιώνες. Και είναι καλό. Ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, ας πούμε για κονσόλες λίγο, οι οποίες υποστηρίζουν video games. Πιστεύω ότι δεν ξέρω, Οι καλύτερες, λοιπόν, κοίτα, να πω μια μεγάλη φεϊλιάρα που σου. Το PlayStation 4, το μόνο καλό που έχει είναι ότι έχει λίγη παραπάνω μνήμη και παίρνει καλύτερα παιχνίδια. Ναι, ναι. Για το μπούτσινο λόγιο με το 3, γιατί να πάει στο 4 που θα κάνει 800 ευρώ παραπάνω. Ναι, είναι πανάκριβο έτσι, γιατί αν το Xbox, ας πούμε, που ήταν μια καλή μηχανή... Έχει καινούριο μενού. Wow! Ένας αδελφός μου έχει βάλει background One Piece. Κινούμενο. Στα χέρια μου. Το PlayStation. Δεν είναι μόνο αυτά, συγγνώμη, δηλαδή θα πας να πάρεις το Xbox One, αντί να παίζεις τα παιχνίδια θα βάλεις κινούμενο One Piece στα χέρια μου. Όχι φυσικά, γιατί πιστεύω ότι η Xbox αφού υποστήριξε αυτή τη γαμάτη εταιρεία, όσο γαμάτη δηλαδή με τα γραφικά της και αυτά, μετά πρέπει να συνεχίσει κάτι καλύτερο. Και το Xbox είναι γαμάτο, δεν λέω. Το PlayStation 3 όμως τι έκανε, μεγάλη στη τιμή, μπορεί να κάνει λίγες διαφορές. Sorry. Το PlayStation 3 και το PlayStation 2 έχουν τεράστια διαφορά. Όχι το 2, εγώ πάντα 4. Α, εντάξει, 2 εντάξει. Εντάξει, ναι, το Xbox 480 δεν ξέρω πώς το διάλογο το λένε. Τι? 360. Το 360 είναι το παλιό ρε βλάκα, θα βγει καινούργιο Xbox. Έχει βγει μαλάκα και έχει βγει αυτό, 480, πώς το λένε. 480 1720. Εντάξει, όπως το θέλει. Λοιπόν. Αυτό λοιπόν. Έχει διαφορά. Εντάξει, έχει μεγάλη διαφορά. Καταρχήν, το χειριστήριο είναι σαν το Nintendo. Σαν να είναι PSP καταρχήν. Το έχεις δει. Άλλο ένα καλό το PlayStation 4. Ένα μόνο καλό έχω δει. Υπάρχει μια μικρή οθόνη στο διαχειριστήριό σου. Ναι. Στην περίπτωση που κοπεί η επαφή από το διαχειριστήριο στην οθόνη, η οθόνη χαλάσει, αλλάξει κανάλι κατά λάθος, είναι μια μικρή οθόνη εδώ πέρα στο διαχειριστήριο και δεν θα παίζει και θα δέψει εδώ. Θα παίζεις τα χέρια σαν είναι τόσο γαμάτα απλωμένα και θα σου αφήνει χώρο οθόνης τίποτα για να παίζεις και να κάνεις τα χέρια σου. Μαλάκα, παίζεις ότι παίζεις Modern Warfare 3, όπως κολλήσεις και σε ξέρω, Black Ops 2. Αυτό. Παίζεις τον Black Ops του, παίζεις story, είσαι σε σημαντικό σημείο και δεν θες να χάσεις. Προχωράς και έχει τη μαλακισμένη αδερφή σου, η μικρότερη, δεν ξέρω το διάλογο, και κάθεται με τον γκόλο της πάνω στο τηλεκοντρόλ και σου αλλάζει κανάλι. Τι θα κάνεις, θα χάσεις. Όχι, θα πατήσω pause, με το start, και άμα προλάβεις. Τι θα κάνω, θα τρέχουμε αυτοκίνητο και θα με πρέπει να με πυροβολήσουν. Θα έχουμε 3 δευτερόλεπτα θα με πυροβολήσουν και θα πάω να πατήσω το κουμπί, θα έρθει η αδερφή μου. Αφού ναι, συνεχίζεις να παίζεις το βλάκα έτσι όπως είσαι. θα πατήσω το καμιμένο κάνεις έτσι, λες, Μαρία, αδερφή μου, εσύ, φτιάξε άλλες κανάλι. Τελείωσες, άλλες κανάλι, παίζεις, γαμώ το και το γαμώ. Καλά, εντάξει, αφού θα αρέσει, θα κάνω μάθει. Δεν μου αρέσει το σουφρινικά, αλλά είναι πρακτικό. Όπως κοίτα να δεις, αν σου αρέσει τόσο πολύ, τότε γιατί δεν πας το άλλο ξέρω που είναι μεγαλύτερο, αυτό που είναι το Wii U, μαλάκα. Που σου δίνει ένα πράγμα στα ταμπλέτα. Ναι. Τον πούλο κι αν είσαι. Λίγο πρώτα. Ωραία λοιπόν. Κάνετε like, share, subscribe και όλα αυτά. Και άμα όσοι μας θέλετε να μας κάνετε like, subscribe και αυτά τέλος πάντων. Και άμα μαζευτούν πάνω από 100, θα φτιάξουμε και άλλα βίντεο. Σας περιμένουμε. Ευχαριστούμε και γεια σας.